Σταμάτε. Δεν πάει κύριε Μαλάκα. Πήγε κοντά, κυρίως. Αφού είναι σκοτάδι από εκεί. Κυρίως σου λέω. Όχι ρε μαλάκα. Όχι ρε φίλε. Συγγνώμη, αλλά γιατί έκατσε ρε μαλάκα στην καρέκλα. Μαλάκα Λιώ μου. Έχεις εταιρεία μαλάκα. Τελείωσε. Τίποτα δεν βγάζω από το σκοτάδι. Κάτσε. Παίζουμε παντομήμα. Ο Σταύρος περιγράφει τώρα. Κοίτα. Να περιγράψει. Δύο λέξεις. Η πρώτη. Άπρο. Ξύς τα αρχίδια σου. Ήξεις τα αρχίδια σου. Να σου πω. Κάτσε μαλάκα, άστο Κάτι άλλο τ' άλλο. Άστον έχει φάσει. Δεν έχει άντρο. Έχει άντρο ή όχι. Μπορεί να βάλει όμως. Μπορεί και να βάλει. Εντάξει, για ένα άρθρο. Ή θηλυκό. Ωραία. Η Βυζαρού. Κάτι έτσι ρε μαλακά. Η πουτσάρα. Η μουνάρα η πούτσα. Σιατρικό. Η πούτσα. Η κάβλα. Πω μαλάκα. Έλα σου πω. Κάβλωσα. Θα πεις το έργο. Ρε μαλάκα, άλλο λέμε κι άλλο λέμε. Καλό. Εντάξει, ωραία. Λοιπόν, ή μου πεις τα αρχίδια. Όχι, η Αρχιδαρού. Η Χρισταρχίδιο. Τι είπα εγώ, είναι μαλακισμένη. Όχι, η Χρισταρχίδιο είπες. Τι είπες, η αρχίδια. Ωραία. Σύντομο. Αρχίδια. Τούμπα. Μαλακία. Πούτσα. Μαλακισμένη. Κάβλα. Λοιπόν, τέλος. Σταύρο, άκουσες τι σου είπα. Ρε μαλάκα, πήγαινε Η πρώτη λέξη. Ή θηλυκό. Τέλος. Η δεύτερη λέει. Χολάτε μου λέει αυτά που άκουσα. Η δεύτερη, ναι. Άκουσε, κόλλα σου λέει. Παπούτσι. Η χιονάτη. Γόβα. Κοντά στο χιονάτη. Έλα, παραμύθι είναι, μαλάκα. Παραμύθι είναι. Έλα, πες τα να μην ξέρω, μαλάκα, κόρη έχεις, αγάπη σου. Η σαξοφούτα. Αυτό τι είναι, μαλάκα, Δεν τελειώσατε. Έχει κι άλλο. Τι άλλο. Δεν άκουσες τι είπαμε. Άντε, γεια. Τι πράγμα. Ω, το μαλάκα, άλλα μας έλεγε, άλλα είναι. Έλα, τι είναι αυτό πάλι. Έλα, περιέγραψέ το. Μαλάκα καινούργια είναι. Δεν είναι Mickey Mouse, είναι έργο. Δύο λέξεις είναι. Είναι ταινία. Δεν είναι ταυτοπούτα. Αυτό κατάλαβα εγώ τώρα. Θα πήγε τρεις λέξεις. Ξύς τα αρχίδια σου. Λοιπόν, πρώτη πήγατε. Έλα πολύ, Όχι φίλε, καμάτα. τραβάσεις ακόμα. Εδώ, στην κάμερα. Εγώ το πρώτο ποτό που είναι αυτό, έτσι. Το πρώτο ποτό είναι αυτό. Πίνετε εσείς. Δεν έχω πιάνει. Θα περιγράψεις τώρα. Λοιπόν, Δεν το αλλάξανε τώρα, έτσι. εδώ έχει. Από την αρχή το είπαμε έτσι. Ωραία. Εδώ τραβά. Κάσο. Δεν φαίνεται τίποτα εδώ. Όχι ρε, ξεχόλα, αυτό που είπαμε είναι. Ένα σκότος φαίνεται. Ωραία. Να πας στον ήλιο. Είναι το μεσαίωνη. Ωραία. Η ξυπόλυτη. Όχι. Βλακίες λένε τώρα δηλαδή. Έτσι είναι. Δεν το έχουμε βρει τώρα, δηλαδή. Ελληνικό είναι. Ρε παιδιά, δεν το έχουμε βρει. Το μισό. Με την Μάρο Κοντού, δεν είναι. Όχι. Πώς είναι. Έλα, πες το λίγο τώρα, έλα. Περίμενε.
Χάσατε. Ναι, χάσατε. Γιατί? Γιατί πήγε από 2 ώρες και το πες στο Δεν το άκουσα, ρε. Δεν είπα. Να σου πω. Πιστεύεις αλήθεια ότι έχουν αυτοί οι δύο, έχουν συνοηθεί? Δεν υπάρχει περίπτωση, το λέω εγώ. Δεν ξεκολλάτε, είναι επιθετική. Τι? Αλλάξατε τώρα, άλλο μου βάλατε. Από την αρχή αυτό σου είπαμε. Δεν ξεκολλάτε, ρε. Περίμενε. Ή σταυροπούτα. Πρώτα. Ή Ναι. σταυροπούτα. Ναι. Το μεσό, ωραία. Είναι περιοχή. Ωραία. Μάνο Κοντού παίζει. Όχι, ρε φίλε. Είναι ελληνική ταινία. Ελληνική ταινία. Είναι παιδική. Παιδικό Παιδικό είναι. είναι. Όχι. Ελληνική ταινία. Ρε μαλάκα, σου αρέσει. Ρε μαλάκα, ελληνική ταινία. Έλατε, παιδιά. Πάμε εδώ. Είναι 2 λέξεις. Εκεί πάμε το ρίζο. Δύο Δεν είναι είναι το γιάρτο, ρίζο. το έχουμε πει κάτι άλλο. Τι Ρε κατά. μαλάκα, εσάς... Ρε μαλάκα, πόσες λέξεις είναι, 2-3. Τι μας λέει πριν. Έχει άρθρο και δεν έχει Άρα, άρθρο. βλακές μου. Πήγαινε ξαναπέσω. Τι πήγαινε ξαναπέσω. Πολύ. Ο ψηπός των Τρεις τρεις σταχτοπούτα. Άι, η Σταχτοπούτα έγινε πρίγκιπ. Το τρίτο είναι σταχτοπούτα. Ωραία, άστο άρθρο. Το άστο δεν υπάρχει. Ωραία, πάμε 2. Κοίτα, 2. Άστο, Δεύτερη. το ή άστο. Η δεύτερη. Σταχτοπούτα. Ωραία, πάμε στο πρώτο. Που δεν έχει άρθρο. Ωραία. Στο πρώτο. Σταχτοπούτα. Ελληνική ταινία με σταχτοπούτα. Ωραία, κάνε την πρώτη λέξη. μην Ωραία, τελειώνουμε. συγκεντρωθείτε. Γιατί έχετε χάσει. Πάμε. Γιατί έχουμε χάσει ρε φίλε. Θα το παλέψουμε. Ωραία. Γερασμένη. Όχι ρε μαλάκα. Μεθυσμένη. Όχι. Αυτό είναι γριά. Γριά αλλιώς. Ωραία. Όχι. Δεξιά αριστερά. Παράγω τα πυριά. Μηνιαρή. Μηνιαρή. Νεαρή. Νέα. Μικρή. Πώς αλλιώς ρε μαλάκα. Νεαρή. Νεαρή. Όχι, δεν λέω. τίμιος, εντάξει. Νιώπατρη. Όχι, στο νεαρή κόλλο. Στο νεαρή. Νιώπατρη. Ρε στο νεοπατρί ρε μαλάκα, νεαρή. Νεαρή. Κάπως αλλιώς είναι νεαρή. Έφηβη. Μπράβο, έφηβη. Η μοντέρνα. Έλα ρε μαλάκα. Έλα. Έλα ρε μαλάκα. Έλα. Καμημένη Μπράβο. που Γεια σας.